Φίλες και φίλοι, γεια σας. Έχουμε ένα unboxing και μία παρουσίαση. Θα ξεφύγουμε λίγο από τα δεδομένα της παρουσιάσης που κάνω μέχρι τώρα. Βέβαια, εντάξει, πολλά εργαλεία έχω παρουσιάσει κλπ. Θα φύγουμε λίγο από τον ηλεκτρισμό και τα επαναφορτιζόμενα κλπ. Θα πάμε να δούμε λίγο μία βενζινοκίνητη αντλία νερού χαμηλής πίεσης. Λοιπόν, θα κάνουμε το unboxing και γενικά θα την παρουσιάσουμε για να δούμε και τι περιέχει το πακέτο κλπ. Λοιπόν, ξεκινάω. Τώρα βέβαια ξέρετε ότι εγώ ποτέ δεν κάνω διαφημίσεις σε καταστήματα. Εντάξει, τώρα εδώ το πακέτο για να το κάνουμε unboxing είναι κλειστό, έχει τις ταινίες επάνω. Εντάξει, προχωράμε λοιπόν. Ας το ανοίξουμε. Θα δούμε εδώ τι περιέχει, να δούμε και σε τι κατάσταση είναι. Εδώ αυτό που βλέπω και δεν μου αρέσει είναι ότι το πακέτο έχει ανοίξει. Μάλλον προέρχεται από κάποιο δείγμα. Για να δούμε. Αφήνουμε και συνεχίζουμε εδώ να το ανοίξουμε. Μας παιδεύει λίγο. Για να δούμε. Δεν δείχνει να έχει ανοιχτεί το πακέτο. Θα το ξαναδούμε βέβαια. Ανάψουμε και κάνω πόδια εκεί. Λοιπόν, ας δούμε εδώ πέρα τη συσκευασία καταρχήν και βλέπουμε για τα υπόλοιπα. Λοιπόν, μας λέει ότι είναι Total, η μάρκα είναι Total, είναι βενζινοκίνητη αντλία νερού, τα στόμια της είναι 1 ίντσα, 25 mm δηλαδή. Ο τύπος της είναι ο TP3101. Μας λέει εδώ ότι μπορεί να ρουφήξει από 7 μέτρα. Ας το βάλουμε λίγο πιο εδώ για να δούμε τώρα. Φαίνεται καλύτερα. Εμένα zoom μπορεί να φαίνεται. Λοιπόν, μας λέει εδώ πέρα ότι μπορεί να ρουφήξει από 7 μέτρα max και μπορεί να το στείλει σε ύψος μέχρι 16 μέτρα max. Εδώ πέρα μας λέει ότι είναι 25 mm 1 ίντσα η έξοδος, 1 ίντσα η είσοδος του νερού, είναι 2,5 ύπους και 1,8 βατ, 1000 κιλοβάτ, 1,8 κιλοβάτ. Πάμε να δούμε στη συνέχεια εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα μας δείχνει την κυματομορφή σε λεπτά και σε... Εδώ πέρα στην κλίμακα, εντάξει, είναι η ισχύ που έχει. Μας λέει ότι μέσα είναι ένα κομμάτι, είναι 10 κιλά το καθαρό βάρος, 11,5 μαζί με τη συσκευασία και τα περιεχόμενα. Μας λέει τα μήκος πλάτος ύψος, ότι είναι κινέζικο, ως συνήθως. Διάφορες άλλες πληροφορίες εδώ, εδώ και εδώ τα ίδια. Ωραία. Λοιπόν, ας πάμε λοιπόν να βγάλουμε από μέσα την αντλία, να δούμε και τι άλλο περιέχει μέσα.
Συσκευασία προστασίας φαίνεται καλή. Λοιπόν, όντως είχε ανοίξει λίγο. Για να δούμε τώρα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει φίλτρο και τέτοια, θα τα ανοίξουμε να τα δούμε. Οδηγίες χρήσεως, οδηγίες δηλαδή εδώ πέρα με το μπουζόκλειδο. Το απαραίτητο για την υγρασία φακελάκι. Και άλλες οδηγίες στα ελληνικά. Επιτέλους και κάτι, δεν ξέρω αν το βλέπετε, πάντως είναι στα ελληνικά. Λοιπόν, κάτι που με φόβιζε στις φωτογραφίες που έβλεπα είναι αυτό εδώ τα σημεία, τα οποία φαινόταν πλαστικά, τελικά είναι μεταλλικά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό με φόβησε, εντάξει, αλλά τελικά είναι μεταλλικά. Η κούτα δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Λοιπόν, ας δούμε λοιπόν την αντλία μας. Χειρολαβή, για να μπορούμε να τη σηκώνουμε και να τη μεταφέρουμε, σχετικά ζυγισμένη. Γέρνει λίγο, αλλά εντάξει, δεν μας πειράζει αυτό. Τα στόμια μία ίντσας. Ωραία. Εδώ πέρα μας λέει ότι είναι αυτόματης αναρρόφησης, δηλαδή δεν χρειάζεται να βάλουμε νερό κλπ για να τα ρουφήξει. Λογικά έτσι πρέπει να είναι, βλέπω εδώ πέρα έχει ένα κλαπέτο μέσα. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχω ξανασχοληθεί, δεν ξέρω λεπτομέρειες. Λοιπόν, οπότε έχουμε εδώ πέρα έχουμε για αποστράγγιση. Εδώ έχουμε το φίλτρο αέρα. Εδώ είναι το τσοκ. Εδώ είναι ανοιχτή κλειστή βενζίνη. Ξεκινάμε πάντα με τη θέση off. Και εδώ είναι το γκάζι. Εντάξει, που δίνουμε για να δουλέψει αργά ή γρήγορα. Εδώ πέρα είναι η μανιβέλα που παίρνει μπροστά. Και από εδώ, πιστεύω να τα είδατε τώρα, δεν παρακολουθώ την οθόνη, αλλά πιστεύω να φαίνεται κανονικά. Λοιπόν, ο διακόπτης που κλείνει, που σβήνει και ανοίγει, εδώ πέρα είναι στη θέση off όταν είναι κάτω, οπότε είναι σβηστή η αντλία. Όταν πάμε στο on παίρνει μπροστά. Τα καλώδια εδώ είναι πάντα χύμα για να, σε περίπτωση ανάγκης, να μπορούμε να επέμβουμε. Εδώ πέρα μας λέει ενημέρωση, εδώ είναι η τάπα που βάζουμε λάδι, το λάδι του κάρτερ. Η αντλία αυτή είναι τετράχρονη, οπότε θέλει λάδι μέσα στο κάρτερ. Δεν βάζουμε μίξη βενζίνη με λάδι μαζί. Και μας ενημερώνει εδώ πέρα, λέει stop. Η μηχανή αυτή ταξιδεύει, προχωράει χωρίς λάδι. Εντάξει. Οπότε εδώ πέρα θα βγάλουμε εμείς την ταπίτσα μας. Εδώ είναι ο δείχτης του πόσο λάδι έχει, γεμάτο, άδειο. Εντάξει. Έχει ένα λάδι συντήρησης μέσα. Ναι, είναι ελάχιστο. Είναι λάδι συντήρησης, έτσι το λένε. Το οποίο δεν χρειάζεται να το αφαιρέσουμε. Απλά προσθέτουμε το λάδι που πρέπει να βάλουμε εμείς. Λοιπόν, θα συμβουλευτούμε λοιπόν εδώ πέρα
τις οδηγίες χρήσης. Βέβαια τα έχω διαβάσει. Εδώ πέρα λοιπόν μας λέει ότι την πρώτη φορά αλλάζουμε λάδια, την πρώτη φορά θα αλλάξουμε το λάδι της στις 20 ώρες για να στρώσει, υποτίθεται, να το καθαρίσει κλπ. Και κατόπιν το αλλάζουμε κάθε 100 ώρες. Τώρα βέβαια αυτό παίζει ρόλο και στο τι χρήση κάνουμε. Αν την αφήνουμε, δηλαδή αν την αφήσουμε για ένα χρόνο χωρίς να τη χρησιμοποιήσουμε, καλό θα είναι να αλλάξουμε λάδια μετά. Εντάξει. Μας λέει το μπουζί που παίρνει, μας λέει το λάδι. Λοιπόν, εδώ πέρα μας αναφέρει αλλαγή λαδιού κινητήρα και λέει η αρχική αλλαγή είναι στις 20 ώρες, αυτό που σας είπα, και κάθε 100 ώρες πρέπει να το αλλάζουμε. Μας λέει εδώ ότι η αντλία παίρνει 0,4 λίτρα μέσα. Λοιπόν, τώρα αυτό που διάβασα εγώ είναι ότι το λάδι που πρέπει να βάλουμε μέσα είναι 10-30, αλλά όμως επειδή η 10-30 δεν υπάρχει σχεδόν πουθενά, θα χρησιμοποιήσουμε το 10-40. Αυτή είναι η οδηγία από όλους τους μηχανικούς και από όλους τους συντηρητές των αντλιών αυτών. Λοιπόν, οπότε θα βάλουμε το λάδι μας. Εδώ πέρα θέλω να πω πριν συνεχίσω, επειδή εδώ πέρα πρόκειται για μια βενζινοκίνητη αντλία. Βενζίνη ξέρουμε ότι είναι αρκετά έφλεκτη, οπότε πρέπει λοιπόν να προσέξουμε πάρα πολύ και ειδικά τώρα που θα το βάλουμε μπροστά για πρώτη φορά. Για το λόγο αυτό λοιπόν θα δείτε εδώ ότι υπάρχει πυροσβεστήρας δίπλα μου. Υπάρχει και παροχή νερού, αλλά στα καύσιμα το νερό δεν μας κάνει κάποια ιδιαίτερη δουλειά. Λοιπόν, εδώ επίσης να πω τώρα που το είδα, μας δείχνει εδώ στο σχήμα ότι βάζουμε λάδι μέχρι να ξεχυλήσει. Βλέπετε, βάζουμε λάδι μέχρι να έρθει παράλληλα με το έδαφος, δηλαδή μέχρι να το δούμε κάτω-κάτω σε αυτό το σημείο, δηλαδή όπως έχετε εδώ και γεμίζει λάδι, κάτω-κάτω εδώ. Εντάξει, και να φτάσει μέχρι την άκρη εδώ να το δούμε, δεν τρέχει τίποτα. Λίγη διαφορά. Λοιπόν, οπότε, μισό λεπτάκι φέρω το λάδι. Όπως έχω πει σε όλα τα βίντεο, όλα τα βίντεο τα κάνω απευθείας. Δεν το κάνω κόψε, δεν θα το κάνω κόψε ράψε σε καμία περίπτωση. Τώρα βέβαια μετά από αυτό το βίντεο, μετά το unboxing και την παρουσίαση αυτή, θα δείτε ένα project με την αντλία αυτή, η οποία βέβαια επειδή έχει αρκετά, δεν είναι βίντεο που θα μας πάρει μισή ώρα να το στήσουμε και να φτιάξουμε όλο το project, θα είναι λίγο πιο... θα έχει μπόλικες ώρες, οπότε θα τραβήξω διάφορα βίντεο και αυτά τα βίντεο θα τα κάνω, θα τα ράψω μετά για να το δείτε εσείς μονοκόμματο με όλα αυτά που πρέπει. Λοιπόν, όπως σας είπα και πριν, ο κατασκευαστής λέει για λάδι 10-30 στη ξένη εκδοχή. Όχι στα ελληνικά, δεν το βρήκα κάπου που το λέει, θα το λέει φυσικά. Τέλος πάντων, αλλά όλη η τεχνική, επειδή 10-30 δεν βρήκα εύκολα, τουλάχιστον στην περιοχή που μένω, δεν βρήκα καθόλου δηλαδή στην περιοχή μου. Είμαι στην περιοχή της Φωκίδας τώρα, δεν είμαι πια στην Αθήνα. Λοιπόν, οπότε ρώτησα και σε συνεργεία και σε ανθρώπους που κάνουν service σε τέτοια πράγματα, σε αντλίες, σε γεννήτριες κλπ. Εδώ στην περιοχή. Λόγω της περιοχής εδώ πέρα το θέμα αυτό είναι ευρύ, δηλαδή είναι γεμάτο
Είναι γεμάτο με... Συγγνώμη, αλλά έχουμε ένα ατυχηματάκι εδώ. Σταματήσαμε λίγο γιατί το μπουκαλάκι μας είναι λίγο τρίπιο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα βάλουμε λοιπόν το λάδι μας εδώ πέρα όσο πρέπει και όσο χρειάζεται. Θα με συγχωρέσετε λίγο πάλι, αλλά δυστυχώς το μπουκαλάκι μας είναι πολύ τρίπιο. Οπότε θα πρέπει να το αλλάξουμε λίγο. Συγγνώμη και πάλι. Θα με συγχωρέσετε, αλλά αυτά έχουν τα ζωντανά βίντεο. Θα κοιτάξω μήπως μπορέσω να το κόψω τέλος πάντων αυτό το σημείο, για να συνεχίσουμε εδώ πέρα, μη σας τρώω την ώρα. Λοιπόν, ας πάμε να το κάνουμε με το μεγάλο μπουκάλι και ό,τι γίνει έγινε. Λοιπόν, βάλαμε λοιπόν εδώ το λάδι μας για να το τσεκάρουμε πάλι. Λοιπόν, το βλέπουμε εδώ πέρα. Εντάξει, είναι ακριβώς εδώ πέρα όπως το λέει ο κατασκευαστής, όπως μας το δείχνει εδώ πέρα στη φιγούρα αυτή. Ωραία. Εδώ πέρα η τάπα αυτή, απλά τη σφίγγουμε, δεν χρειάζεται κάποια υπερβολική πίεση με κλειδιά και τέτοια. Για να δούμε. Εντάξει, κάναμε τη ζημίλα μας, δεν πειράζει. Θα τα καθαρίσουμε. Λοιπόν, οπότε πάμε στη συνέχεια, αφού σκουπίσουμε τα χέρια μας. Πάμε να δούμε και εδώ πέρα τι έχουμε μέσα στη σακούλα. Λοιπόν, έχουμε ένα φίλτρο νερού με τους σφιχτήρες. Και έχουμε και τα δύο στόμια εδώ πέρα. Εδώ πέρα θα βάλουμε το λαστιχάκι του. Εντάξει, δεν τα αφήνουμε σκέτα αυτά. Για στεγανοποίηση. Το βάζουμε καλά μέσα. Μάλιστα. Το έκανα λίγο ανάποδα. Είπαμε. Λοιπόν, σφιχτήρας. Αυτό και το λαστιχάκι μετά. Λοιπόν, βάζουμε λοιπόν, εδώ είναι η έξοδος, το σφίγγουμε. Απ' την άλλη μεριά το κάνουμε τώρα σωστά, το μάθαμε. Εδώ. Εντάξει, τώρα θα μου πείτε κάποιοι ότι καμιά φορά εδώ πέρα στα λαστιχάκια την πρώτη φορά τέλος πάντων που τα βάζουμε λίγο λαδάκι, να κάτσουν πιο καλά στη θέση τους και να μαλακώσουν. Εντάξει, αυτό τώρα είναι σωστό, κατά κάποιο τρόπο δηλαδή, αλλά εντάξει. Λοιπόν, μπήκε, εντάξει, θα το σφίξουμε όσο πρέπει. Και εδώ πέρα το φίλτρο.
Ίσως είναι κουμποτό, ίσως είναι βυρωτό, θα το δούμε. Έχει 3 φυκτήρες, 1-2, τώρα ο τρίτος μπορεί να είναι και χαζέρο. Δεν πειράζει. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε και θα πάμε στο καύσιμο. Να κλείσουμε το λάδι μας. Ωραία. Βγάζουμε στην άκρη ό,τι δεν χρειάζεται. Λοιπόν, καύσιμο. Έχω προμηθευτεί αμόλυβδη βενζίνη. Θα χρησιμοποιήσω βενζίνη 98 οκτανίων, γιατί συνήθως οι βενζινάδες τουλάχιστον λένε ότι η τελείως απλή βενζίνη που δεν έχει κανένα συντηρητικό μέσα ίσως να δημιουργεί κάποια προβλήματα. Τι να σας πω τώρα. Λοιπόν, τέλος πάντων 98 οκτάνια. Ας βάλουμε και τον απαραίτητο εξοπλισμό στο ροχείο μας. Λοιπόν, και πάμε να γεμίσουμε το τεπόζιτό μας. Θα σας δείξω μέσα το τεπόζιτο έχει ένα φιλτράκι για τη βενζίνη φυσικά. Είναι εδώ, εντάξει. Ας βάλουμε λίγο βενζίνη ακόμα. Τώρα εδώ πέρα με τη βενζίνη έχουμε το εξής. Πολλοί λένε ότι αν θέλουμε δηλαδή τη βάζουμε, κάνει δουλειά και μετά πρέπει να κλείσουμε τη βενζίνη και να την αφήσουμε να δουλεύει η γεννήτρια μέχρι να αδειάσει τελείως το βαρελάκι της μέσα, τέλος πάντων. Δεν ξέρω, δεν είμαι υπέρ αυτής της άποψης. Τετράχρονο εργαλείο είναι, γιατί αν ισχύει αυτό, δεν θα πρέπει και τα αυτοκίνητά μας να τα έχουμε με κάποιο τρόπο ακλίνει με την τρόπα βενζίνης δηλαδή και να τα αφήνουμε να δουλεύουν μέχρι να σβήσει ο κινητήρας. Και βέβαια μην το μπλέξουμε με τα τούρμπο που σταματάμε μέχρι να πέσει η θερμοκρασία, να σταματήσει λίγο το τούρμπο για να το σβήσουμε. Δεν έχει καμία σχέση. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι εδώ, θα το βάλουμε για λίγο μπροστά. Είναι κλειστός ο χώρος, αερίζεται κανονικότατα, υπάρχουν 2 πόρτες μπρος πίσω, το να μην γυρίσω την κάμερα, αλλά υπάρχουν 2 πόρτες μπρος πίσω και πάντα, μα πάντα, πρόκειται για καύσιμα, σπινθήρες κλπ. Σας ξαναδείξω, έχουμε τον πυροσβεστήρα μας, εντάξει, σε περίπτωση ανάγκης. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να τη βάλουμε μπροστά για πρώτη φορά. Θα το σπίσουμε καλά εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η εξάτμιξή μας. Ναι. Είναι από κάτω εδώ πέρα η έξοδος. Οπότε θα την αφήσουμε εδώ και πάμε να τη βάλουμε μπροστά για πρώτη φορά. Λοιπόν, εδώ πέρα είπαμε είναι ο διακόπτης του καυσίμου. Εδώ πέρα είναι το τσοκ. Το πάμε από εδώ για να βάλουμε μπροστά και από εδώ όταν πάρει πια μπροστά. Ωραία. Βάζουμε εδώ.
Εγώ πάντα, να ξέρετε, ότι στα τετράχρονα εδώ πέρα, είτε γεννήτρια είναι, είτε βενζινοκινητήρας οποιοσδήποτε, θα του δώσω πρώτα μερικές τροφές, απλά για να ανέβει λίγο το λάδι, και ειδικά τώρα που είναι καινούριο. Εντάξει, να κυκλοφορήσει το λάδι μας μέσα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε το διακόπτη μας. Το τσόπ το έχουμε ανοίξει. Εδώ πέρα μας δείχνει για τον γκάζι ότι κάτω-κάτω μας δίνει το λαγό, ότι κάτω-κάτω είναι το full και πάνω είναι το λίγο, είναι η χελώνα, ότι δουλεύει αργά. Ξεκινάμε από εκεί λοιπόν, το τσόπ είναι ανοιχτό, για να δούμε. Ας δώσουμε λίγο γκάζι. Πήρε μπροστά, το ακούτε. Εντάξει, είναι η πρώτη φορά, το αφήνουμε για λίγο να δουλέψει. Λοιπόν, το σβήνουμε, δεν χρειάζεται. Εντάξει, το βάλαμε μπροστά, δούλεψε. Είδαμε πως δουλεύει, το μαξίνι να ξέρετε δεν πρέπει να δουλεύει χωρίς νερό. Εντάξει, γιατί μέσα εδώ πέρα που γυρνάει ο μήλος, ας πούμε, του νερού, πάντα ζεσταίνεται πολύ, οπότε θέλει νερό. Λοιπόν, αυτό ήτανε, το είδαμε εδώ πέρα τι γίνεται, κάναμε το unboxing, το στήσαμε, βάλαμε σε λειτουργία, το είδαμε να δουλεύει, οπότε θα προχωρήσουμε τώρα στο project. Από την πίσω μεριά εκεί πέρα βλέπετε και τα υλικά του project. Θα τα δείτε όταν ανεβάσω το project, θα το δείτε τι γίνεται. Λοιπόν, οπότε σχετικά είμαστε έτοιμοι και θα προχωρήσουμε στο επόμενο βίντεο και στο επόμενο project. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεό μου. Θα τα βάλουμε, μόλις τα συνδέσουμε όλα βέβαια θα το δείτε ότι πώς δουλεύει και τι. Είπαμε είναι χαμηλής πίεσης, εντάξει, δεν είναι για να πετάει νερό στα 50 μέτρα. Σπρώχνει το νερό, λέει, τόσα μέτρα, αλλά είναι καθαρά ότι μπορεί να μεταφέρει το νερό. Εντάξει, κάποια πίεση θα την έχει βέβαια. Τέλος πάντων θα το δούμε, θα το φτιάξουμε και ραντεβού στο επόμενο βίντεο στο project. Λοιπόν, γεια σας, περιμένω τα σχόλιά σας, την εμπειρία σας, αν έχετε την ίδια αντλία, αν έχετε κάποια ευχάριστα ή δυσάρεστα νέα για αυτή την αντλία και τι άλλο μπορούμε να κάνουμε σε περίπτωση που κάποιος την έχει χρησιμοποιήσει και ξέρει. Λοιπόν, αυτά από μένα, γεια σας, σας ευχαριστώ πολύ και πάλι, περιμένω τα σχόλιά σας. Καλή συνέχεια να έχετε.